Υπάρχουν μικρές λεπτομέρειες που συνήθως δεν τις προσέχουμε και οι οποίες μπορούν να μας εξασφαλίσουν μια καλύτερη υγεία. Υπάρχουν λάθη στην καθημερινή προσωπική μας υγιεινή που μπορούμε εύκολα να τα διορθώσουμε, αρκεί μόνο να μάθουμε ποια είναι αυτά. Εμείς σας τα παρουσιάζουμε παρακάτω και είμαστε βέβαιοι ότι θα εκπλαγείτε ευχάριστα μόλις τα εφαρμόσετε. Τα αποτελέσματα θα είναι άμεσα και θα σας ενθουσιάσουν. 1. Τρώτε τα νύχια σας για να αντιμετωπίσετε το στρες. Μερικές φορές το φάγωμα των νυχιών μπορεί να πηγάζει από συναισθηματικό ή ψυχικό στρες και χρησιμοποιείται ως ένας τρόπος για να ξεπεραστούν αυτά τα συναισθήματα. Μπορεί επίσης να τρώτε τα νύχια σας χωρίς να το σκεφτείτε ή να το συνειδητοποιείτε τη στιγμή που το κάνετε. Δυστυχώς, αυτή η συνήθεια βλάπτει την εμφάνιση αλλά και την υγεία σας. Θα πρέπει να σταματήσετε αμέσως να το κάνετε. 2. Καθαρίζετε τα αυτιά σας με μπατονέρες. Οι περισσότεροι από εμάς πιστεύουμε ότι οι μπατονέτες μας βοηθούν να καθαρίσουμε τα αυτιά μας. Ωστόσο, αυτό που κάνουν είναι το ακριβώς αντίθετο. Το κερί των αυτιών αντί να αφαιρεθεί σπρώχνεται πιο μέσα, γεγονός που μπορεί να προκαλέσει βλάβη. Οι μπατονέτες μπορεί να είναι ένα σημαντικός λόγος για την καταστροφή του τυμπάνου, της απώλειας της ακοής και άλλων πολλών παθήσεων του αυτιού. Οι ω-λάμδα σας συμβουλεύουν να δείτε έναν γιατρό σε περίπτωση που αντιμετωπίζετε ένα πρόβλημα με τα αυτιά σας. 3. Δεν πλένετε τα χέρια σας αφού. Σύμφωνα με μια έρευνα, οι άνθρωποι τείνουν να μην πλένουν τα χέρια τους μετά τη χρήση τουαλέτας. Η πλειοψηφία αυτών των ανθρώπων πιστεύει ότι δεν είναι σημαντικό και είναι απλώς χάσιμο χρόνου. Ωστόσο, το πλύσιμο των χεριών είναι ο καλύτερος και ευκολότερος τρόπος για να αποφύγετε να αρρωστήσετε. 4. Δεν αλλάζετε την οδοντόβουλτσά σας για μεγάλο χρονικό διάστημα. Οι οδοντόβουλτσες όταν είναι υγρές μπορούν να συλλέξουν αρκετά βακτήρια σε μόλις ένα μήνα, πράγμα που μπορεί να είναι επιβλαβές για την υγεία σας. Οι οδοντίατροι συνιστούν να αλλάζουμε την οδοντόβουλτσά μας κάθε 2-3 μήνες, επειδή η χρήση της ίδιας για περισσότερο από 3 μήνες, μπορεί να ευθύνεται για μερικά σοβαρά προβλήματα υγείας, τα οποία μπορεί να οδηγήσουν, μεταξύ άλλων, σε καρδιακές παθήσεις. 5. Δεν αφιερώνετε το σωστό χρόνο στο βούτσισμα των δοντιών σας. Εάν βουτσίζετε μόνο τα δόντια σας, θα αφήσετε σίγουρα υπολείμματα πέτρας. Τα προβλήματα της καρδιάς μπορεί να ξεκινήσουν από την αύξηση της ροής του αίματος στο στόμα σας. Για να το αποτρέψετε αυτό, οι οδοντίατροι συνιστούν το βούτσισμα των δοντιών για 2 λεπτά. Μην τεμπελιάσετε λοιπόν στο επόμενο βούτσισμα. 6. Δεν χρησιμοποιείτε οδοντικό νήμα. Δεν έχει σημασία πόσο καλά βουτσίζετε τα δόντια σας για να κρατήσετε τα μικρόβια μακριά και τα ούλα σας σε καλή κατάσταση, θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε οδοντικό νήμα. Έτσι θα μειώσετε τον κίνδυνο βακτηρίων στο στόμα σας και θα αποτρέψετε την ουλίτιδα. 7. Κάνετε απολέπιση στο πρόσωπό σας καθημερινά. Η υπερβολική απολέπιση προκαλεί ακμή, ρητίδες και θα σας κάνει να φαίνεστε μεγαλύτερες.
Οι δερματολόγοι συμβουλεύουν να απολεπίζετε το πρόσωπό σας 2 φορές την εβδομάδα. Διαφορετικά μπορεί να προκαλέσετε βλάβες στο δέρμα σας. 8. Δεν καθαρίζετε τα πράγματα που χρησιμοποιείτε καθημερινά. Πόσο συχνά σκέφτεστε να καθαρίσετε τα αντικείμενα που αγγίζετε πολύ συχνά? Στην πραγματικότητα, τα πληκτρολόγια, οι διακόπτες και τα smartphones, μεταξύ πολλών άλλων, είναι το μέρος όπου συγκεντρώνονται τα περισσότερα βακτήρια. 9. Χρησιμοποιείτε οδοντόκρεμα με φθόριο. Αυτό το είδος οδοντόκρεμας είναι ιδιαίτερα επικίνδυνο για τα παιδιά, καθώς οδηγεί σε κακή ανάπτυξη των δοντιών και δημιουργεί λευκές κοιλίδες πάνω στα δόντια τους. Μια οδοντόκρεμα με φθόριο μπορεί να προκαλέσει θρηματισμό των δοντιών και ακόμη να αυξήσει το επίπεδο απορρόφησης του αλουμινίου από τον εγκέφαλό μας, γεγονός που συμβάλλει στην νόσο του Αλτσχάιμερ. 10. Καλύπτετε το μαξιλάρι σας με βαμβακερή μαξιλαροθήκη. Αυτό το ύφασμα σας κάνει να φαίνεστε μεγαλύτεροι, γιατί δημιουργεί ρητίδες στο πρόσωπό σας. Στεγνώνει το δέρμα σας και βλάπτει τα μαλλιά σας. Η καλύτερη επιλογή για τη μαξιλαροθήκη σας είναι το μετάξι. 11. Σκουπίζετε το σπίτι σας καθημερινά. Εάν σκουπίζετε κάθε μέρα, αυτό μπορεί να είναι επιβλαβές για την υγεία σας. Αν δεν καθαρίσετε την ηλεκτρική σκούπα, τότε το χαλί σας και το δάπεδο μπορεί να υποστούν ζημιές από τα σωματίδια της σκόνης. Εάν χρησιμοποιείτε την ηλεκτρική σκούπα λιγότερο από 1 φορά την εβδομάδα, τότε πρέπει να αλλάξετε το φίλτρο της 1 φορά ανά 3 μήνες. 12. Κόβετε βαθιά τα νύχια σας. Αν κόψετε βαθιά τα νύχια σας, το να φοράτε κάλτσες και να περπατάτε θα σας γίνει μεγάλο πρόβλημα. Ο λόγος. Τα νύχια σας, αν είναι πολύ βαθιά κομμένα, τότε πιθανόν να γυρίσουν μέσα στο δέρμα σας και να πονάτε σε κάθε βήμα ή κίνηση.